Μάθημα 1. Φιλικό προσωπικό. Ελπίζω να απολαύσατε τη διαμονή σας εδώ. Όλα ήταν πολύ άνετα και καθαρά σήμερα. Προσπαθούμε να παρέχουμε την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση. Επισκέπτες, εκτιμώ πραγματικά το γεγονός ότι το προσωπικό σας είναι τόσο φιλικό και εξυπηρετικό. Θα μοιραστώ τον έπαινό σου με την ομάδα. Το πρωινό ήταν επίσης πολύ νόστιμο και φρέσκο. Ο σεφ μας χρησιμοποιεί μόνο τοπικά βιολογικά υλικά. Σίγουρα θα προτείνω αυτό το ξενοδοχείο σε άλλους. Θα χαρούμε πολύ να σας ξαναδούμε. Έχετε κάποιο πρόγραμμα επιβράβευσης πελατών? Ναι, μπορείτε να εγγραφείτε δωρεάν τώρα. Θα συμπληρώσω αμέσως τη φόρμα. Προσφέρει εκπτώσεις για μελλοντικές επισκέψεις. Αυτή είναι μια πολύ καλή επιχειρηματική ιδέα. Εκτιμούμε ιδιαίτερα τους πελάτες που επιστρέφουν. Ορίστε το κλειδί του δωματίου μου. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι ένα ασφαλές ταξίδι. Θα πάρω το λεωφορείο για το αεροδρόμιο. Θα φτάσει σε 5 λεπτά ακριβώς. Μάθημα 2. Κόκκινο φως. Παρακαλώ τραβήξτε το αυτοκίνητό σας στο πλάι. Συγγνώμη κύριε, δεν είδατε το κόκκινο φανάρι. Νόμιζα ότι μπορούσα να στρίψω δεξιά. Πρέπει να σταματήσετε εντελώς πριν στρίψετε. Βιαζόμουν πολύ σήμερα. Η ασφάλεια είναι πιο σημαντική από τη ταχύτητα. Λυπάμαι πολύ για το λάθος. Μπορώ να δω την άδεια οδήγησή σας παρακαλώ? Είναι στην τσάντα μου στο πίσω μέρος. Παρακαλώ να είστε πιο προσεκτικοί στο μέλλον. Θα δώσω μεγαλύτερη προσοχή στις πινακίδες. Το πρόστιμο γι' αυτό είναι $50. Μπορώ να πληρώσω το πρόστιμο online τώρα? Ναι, οι οδηγίες βρίσκονται στο εισιτήριο. Δεν θα αφήσω να ξανασυμβεί αυτό. Οι κανόνες κυκλοφορίας προστατεύουν κάθε άτομο στο δρόμο. Κατανοώ την ευθύνη μου ως οδηγός. Θα σε αφήσω να φύγεις με μια προειδοποίηση. Σας ευχαριστώ για την εξαιρετική σας καλοσύνη κύριε. Παρακαλώ οδηγείτε αργά και να είστε πολύ προσεκτικοί. Μάθημα 3. Μικρές συνήθειες. Τα αγγλικά σου βελτιώνονται πολύ γρήγορα τώρα. Ποια είναι μια μικρή συνήθεια που χρησιμοποιείς για να μαθαίνεις συνεχώς νέες λέξεις ή γεγονότα? Διαβάζω ένα άρθρο ειδήσεων κάθε πρωί. Μου αρέσει να βλέπω ταινίες με υπότιτλους. Αυτός είναι ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος μάθησης. Χρησιμοποιώ επίσης μια εφαρμογή για κινητά για εξάσκηση. Γράφω 5 καινούριες λέξεις στο ημερολόγιο μου. Χρησιμοποιείτε τις λέξεις σε μια πρόταση. Ναι, προσπαθώ να τα πω δυνατά. Είναι δύσκολο να τα θυμηθώ όλα. Η επανάληψη είναι το μυστικό για μια καλή μνήμη. Θα αρχίσω να γράφω και σε ημερολόγιο. Μπορούμε να εξασκούμαστε στην ομιλία μαζί κάθε μέρα. Αυτό θα ήταν πολύ χρήσιμο για μένα. Η μάθηση θα πρέπει να είναι μια πολύ διασκεδαστική διαδικασία. Ενδιαφέρομαι για την επιστήμη και την ιστορία. Μπορούμε να διαβάσουμε για τους πλανήτες αύριο. Θα φέρω ένα βιβλίο για το διάστημα.
Η συνεπής προσπάθεια οδηγεί σε μεγάλη επιτυχία. Μάθημα 4. Παντοδύναμος κυνηγός. Ο νυχτερινός ουρανός έχει πολλές αρχαίες ιστορίες. Εξήγησε πως οι άνθρωποι ή τα ζώα έγιναν αστέρια, για παράδειγμα γιατί ο Ορίωνας ο δυνατός κυνηγός κυνηγά τον Ταύρο. Είναι μια ιστορία από την ελληνική μυθολογία. Τα αστέρια μοιάζουν με αληθινό κυνηγό. Οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν τα αστέρια για να πλοηγηθούν στη θάλασσα. Κάθε αστερισμός έχει ένα πολύ μοναδικό όνομα. Βλέπεις τα 3 αστέρια στη σειρά. Αυτή είναι η ζώνη του Μεγάλου Ορίωνα. Είναι πολύ εύκολο να το βρεις το χειμώνα. Γιατί κυνηγάει τον Ταύρο απόψε? Ο Ταύρος προστατεύει τις 7 αδερφές. Αυτές οι ιστορίες κάνουν την επιστήμη πολύ ενδιαφέρουσα. Οι αρχαίοι άνθρωποι ήταν πολύ καλοί στην παρατήρηση. Χρησιμοποιούμε σύγχρονα εργαλεία για να δούμε περισσότερα. Αλλά τα αστέρια παραμένουν τα ίδια για εμάς. Είναι ένα πολύ όμορφο και απέραντο σύμπαν. Είμαστε ένα πολύ μικρό κομμάτι του. Θέλω στη συνέχεια να μάθω για το φεγγάρι. Θα είναι γεμάτο την Παρασκευή το βράδυ. Μάθημα 5. Τοπική εμπειρία. Θα έπρεπε να κλείσουμε δωμάτιο σε αυτό το ξενοδοχείο. Φαίνεται πολύ ακριβό και πολύ μοντέρνο. Προτιμώ την άνεση και την ασφάλεια εδώ. Η τοπική εμπειρία υποθέτω ότι εξαρτάται από το τι δίνουμε προτεραιότητα. Θέλω ένα δωμάτιο με ζεστόντους. Θέλω να μείνω σε ένα μικρό ξενώνα. Μπορεί να μην μιλάμε καλά την τοπική γλώσσα. Οι ιδιοκτήτες είναι συνήθως πολύ φιλικοί άνθρωποι. Τι γίνεται με την ποιότητα του φαγητού? Μπορούμε να φάμε στην τοπική υπαίθρια αγορά. Ανησυχώ για την υγιεινή εκεί. Το φαγητό είναι πολύ φρέσκο και πολύ φθηνό. Θα συμφωνήσω με έναν μικρό ξενώνα. Θα εξοικονομήσουμε και πολλά χρήματα. Μπορούμε να ξοδέψουμε τα χρήματα σε μια εκδρομή. Αυτό είναι ένα πολύ σοφό και λογικό σχέδιο. Θα ψάξω τώρα για δωμάτιο στο διαδίκτυο. Βεβαιωθείτε ότι έχει καλή βαθμολογία. Βρήκα ένα μέρος με 5 αστέρια. Μάθημα 6. Ιστορική ομιλία. Αυτή ήταν μια πολύ μαύρη μέρα στην ιστορία. Η ομιλία του Ρόμπερτ Φι Κένεντι μετά τη δολοφονία του Μάρτιν Λούθερ Κινγκ Τζούνιορ. Μίλησε για ειρήνη και κοινωνική δικαιοσύνη. Ήθελε να σταματήσει τις βίαιες ταραχές. Τα λόγια του ήταν πολύ ήρεμα και δυνατά. Ο κόσμος τον άκουγε επειδή τον εμπιστευόταν. Είναι μια από τις σπουδαιότερες ομιλίες που έχουν γίνει ποτέ. Εκεί παρέθεσε αποσπάσματα από έναν αρχαίο Έλληνα ποιητή. Ζήτησε αγάπη αντί για μίσος. Είναι λυπηρό το γεγονός ότι πέθανε σύντομα μετά. Και οι 2 άνδρες ήθελαν έναν καλύτερο κόσμο για όλους. Αυτό πρέπει να διδάξουμε στους μαθητές μας σήμερα. Το θάρρος είναι απαραίτητο για μια πραγματική αλλαγή. Είναι ένα μάθημα για την ανθρώπινη συμπόνια. Τα λόγια μπορούν να γιατρέψουν ένα πολύ πληγωμένο έθνος. Θα παίξω το ηχητικό στην τάξη μου. Οι μαθητές θα το βρουν πολύ συγκινητικό.
Η ιστορία γράφεται από αυτές τις γενναίες στιγμές. Δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε τη μεγάλη τους θυσία. Μάθημα 7. Μικρά κέρδη. Αυτός ο πόλεμος κράτησε 4 ολόκληρα χρόνια. Στις περισσότερες περιπτώσεις, αυτές οι μάχες, που διήρκεσαν λίγες μέρες, δεν οδήγησαν σε μεγάλα κέρδη ή απώλειες εδαφών. Ήταν ένας πολύ αργός και δύσκολος πόλεμος. Πολλοί στρατιώτες υπέφεραν στα κρύα χαρακόμματα. Οι γραμμές δεν κινήθηκαν για πολλούς μήνες. Και οι δύο πλευρές είχαν κουραστεί πολύ από τις μάχες. Δείχνει τη ματαιότητα της βίαιης σύγκρουσης. Οι μικρές νίκες ήρθαν με πολύ υψηλό κόστος. Η τεχνολογία άλλαξε τον τρόπο που διεξάγονταν οι πόλεμοι. Χρησιμοποίησαν για πρώτη φορά τανκς και αεροπλάνα. Αλλά η στρατηγική ήταν ακόμα πολύ παλιά. Γιατί δεν σταμάτησαν τον πόλεμο νωρίτερα? Η πολιτική και η υπερηφάνεια συνέχισαν τη μάχη. Είναι ένα πολύ τραγικό κεφάλαιο για την ανθρωπότητα. Πρέπει να το μελετήσουμε αυτό για να αποφύγουμε μελλοντικούς πολέμους. Η ειρήνη είναι πολύ πιο δύσκολο να οικοδομηθεί από τον πόλεμο. Απαιτείται πολύ διεθνή συνεργασία. Θα ολοκληρώσω την ανάγνωση αυτής της έκθεσης σήμερα. Στη συνέχεια θα πρέπει να εξετάσουμε τη συνθήκη ειρήνης. Μάθημα 8. Προσέλκυση καλλιτεχνών. Αυτή η πόλη είναι πολύ ήσυχη και γαλήνια. Εξαιτίας αυτού, το Νιαγάρα στη λίμνη προσελκύει πολλούς ζωγράφους και φωτογράφους. Το φως στο νερό είναι πολύ απαλό. Τα παλιά κτίρια είναι επίσης πολύχρωμα. Θέλω να βγάλω μια φωτογραφία του ρολογιού. Πολλοί καλλιτέχνες κάθονται εδώ για πολλές ώρες. Αποτυπώνουν την ομορφιά των κήπων. Είδα μια γυναίκα να ζωγραφίζει τη λίμνη. Τα λουλούδια ανθίζουν πολύ έντονα την άνοιξη. Είναι σαν σκηνή από ταινία. Ο τουρισμός βοηθάει σημαντικά την τοπική οικονομία. Θα έπρεπε να αγοράσουμε έναν πίνακα ως αναμνηστικό. Προτιμώ ένα μικρό και απλό σχέδιο. Ας επισκεφθούμε την τοπική πινακοθήκη. Μπορούμε να δούμε περισσότερες επαγγελματικές δουλειές εκεί. Αυτή η πόλη έχει μια πολύ ιδιαίτερη γοητεία. Είναι ένα ιδανικό μέρος για διακοπές. Νιώθω πολύ χαλαρός και χαρούμενος εδώ. Θα έπρεπε να μείνουμε για 2 μέρες ακόμα. Μάθημα 9. Σχεδιασμός ταξιδιού. Το καλοκαίρι έρχεται πολύ σύντομα, αγαπητέ γη μου. Γεια, έχεις αρχίσει να σχεδιάζεις το επερχόμενο ταξίδι μας? Ναι, το έχω ψάξει για κράτηση. Θα ήθελα να επισκεφτώ τα βουνά. Προτιμώ να μένω κοντά στη γαλάζια θάλασσα. Μπορούμε να βρούμε ένα μέρος και με τα 2. Η Ιταλία έχει μερικούς πολύ όμορφους παράκτιους λόφους. Ακούγεται σαν μια πολύ ρομαντική ιδέα. Θα πρέπει να κλείσουμε πτήσεις αυτή την εβδομάδα. Θα ψάξω για μια καλή ταξιδιωτική προσφορά. Χρειαζόμαστε ένα ξενοδοχείο με ωραία θέα. Θα ελέγξω τις κριτικές στο διαδίκτυο. Να νοικιάσουμε αυτοκίνητο ή να πάρουμε τρένο? Τα τρένα είναι πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα. Θέλω επίσης να επισκεφτώ τα αρχαία μουσεία. Θα φάμε πολλά νόστιμα ζυμαρικά.
Πρέπει να αγοράσω ένα καινούριο μαγιό σήμερα. Θα πάρω μαζί μου τη φωτογραφική μηχανή και τους φακούς μου. Θα βγάλουμε πολλές όμορφες φωτογραφίες μαζί. Αυτές θα είναι οι καλύτερες διακοπές μας ποτέ. Μάθημα 10. Σημειώσεις για τον καφέ. Σήμερα έχουμε πολλούς μοναδικούς κόκκους καφέ. Ψάχνω για μια ελαφριά γεύση. Τι θα λέγατε για το αιθιοπικό χαρμάνι? Είναι γνωστό για τις φρουτώδεις νότες του. Έχει πολύ έντονο άρωμα. Το άρωμα είναι σαν φρέσκα μούρα και γιασεμί. Προτιμώ καφέ που δεν είναι πολύ πικρός. Αυτό το συγκεκριμένο ψητό είναι πολύ απαλό στη γλώσσα. Να το πίνω με γάλα ή με ζάχαρη. Σας προτείνω να το πιείτε μαύρο για να δοκιμάσετε τα φρούτα. Θα ακολουθήσω λοιπόν την επαγγελματική σου συμβουλή. Θα σου ετοιμάσω ένα φρέσκο φλιτζάνι. Σας ευχαριστώ για τη λεπτομερή εξήγησή σας. Είναι χαρά μου να μοιράζομαι τις γνώσεις μου. Το χρώμα των φασολιών είναι πολύ ανοιχτό. Αυτό συμβαίνει επειδή είναι ελαφρώς ψημένα. Είμαι έτοιμος πριν να δοκιμάσω αυτό το ξεχωριστό μείγμα. Θα το φέρω στο τραπέζι σας σύντομα. Ανυπομονώ για αυτή τη νέα εμπειρία. Παρακαλώ απολαύστε κάθε γουλιά του καφέ σας. Μάθημα 11. Λάθη μάθησης. Ο Στίβ είναι πολύ κοινωνικό άτομο. Ο Στίβ μίλησε με πολλούς ανθρώπους χθες. Έκανε πολλά λάθη κατά την ομιλία του. Αλλά οι άνθρωποι ήταν υπομονετικοί μαζί του και προσπαθούσαν να τον ακούσουν. Είναι σημαντικό να στηρίζουμε τους φίλους μας. Ένιωθε πολύ νευρικός πάνω στη σκηνή. Νομίζω ότι θα βελτιωθεί με περισσότερη εξάσκηση. Θα πρέπει να του δώσουμε κάποια ειλικρινή σχόλια. Εκτιμά πολύ τη γνώμη μας. Τα λάθη είναι ένα φυσικό μέρος της μάθησης. Αυτή είναι μια πολύ σοφή άποψη. Πρέπει πάντα να είμαστε ευγενικοί με τους αρχάριους. Θα τον προσκαλέσω να μελετήσει μαζί μας. Αυτή είναι μια πολύ χρήσιμη ιδέα, Γιάννη. Μπορούμε να εξασκηθούμε στις παρουσιάσεις μας μαζί. Η επιτυχία απαιτεί πολύ συλλογική προσπάθεια. Χαίρομαι που ο κόσμος ήταν υπομονετικός μαζί του. Η καλοσύνη κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Θα τηλεφωνήσω στο Στίβ αργότερα απόψε. Μάθημα 12. Τέλειο στυλό. Καλώς ορίσατε στο εξειδικευμένο μας κατάστημα δώρων. Ψάχνω ένα δώρο για τον πατέρα μου. Του αρέσει περισσότερο το διάβασμα ή το γράψιμο? Αγαπάει πολύ και τις δύο δραστηριότητες. Τι θα λέγατε για αυτό το βιβλίο μυστηρίου σε ένα επαγγελματικό σετ στυλό? Ακούγεται τέλειο. Μπορώ να δοκιμάσω το στυλό? Μπορείτε να το δοκιμάσετε σε αυτό το χαρτί υψηλής ποιότητας. Το μελάνι ρέει πολύ ομαλά σε όλη τη σελίδα. Είναι ένα στυλό από μια διάσημη μάρκα. Το μυθιστόρημα μυστηρίου φαίνεται επίσης πολύ συναρπαστικό. Είναι best seller σε πολλές χώρες. Θα πάρω αυτό το σετ για τα γενέθλιά του. Μπορώ να σας προσφέρω όμορφη συσκευασία δώρου.
Αυτό θα ήταν πράγματι πολύ βολικό. Θα ετοιμάσω το πακέτο τώρα. Είμαι σίγουρη ότι θα λατρέψει αυτό το δώρο. Τα ποιοτικά εργαλεία εμπνέουν καλύτερη γραφή. Συμφωνώ απόλυτα με τη δήλωσή σας. Ορίστε το κομψό σετ δώρου σου, Άννα. Μάθημα 13. Φιλικός λύκος. Αυτή η ιστορία είναι ένας πολύ γνωστός τοπικός θρύλος. Ποιος είναι ο άντρας με το χρυσό πλαίσιο? Αυτός είναι ο Άγιος Φραγκίσκος της πόλης Γκούμπιο. Είναι αυτός ένας άγριος λύκος δίπλα του? Ναι, ο λύκος ήταν κάποτε πολύ επικίνδυνος. Πώς άλλαξε ο Άγιος το ζώο? Μίλησε στο λύκο με μεγάλη αγάπη. Έβαλε πάλι το πόδι του στο χέρι του Αγίου Φραγκίσκου. Ο λύκος και ο λαός διατήρησαν την ειρήνη. Είναι μια όμορφη ιστορία φιλίας. Ο λύκος έζησε στην πόλη για χρόνια. Ταΐσαν οι κάτοικοι της πόλης το ζώο? Του έδιναν φαγητό κάθε μέρα. Τα ζώα συχνά ανταποκρίνονται στην ανθρώπινη καλοσύνη. Πρέπει να σεβόμαστε όλα τα ζωντανά πλάσματα. Θέλω να διαβάσω ολόκληρη την ιστορία τώρα. Θα σου δώσω ένα βιβλίο για αυτόν. Η ιστορία είναι γεμάτη από υπέροχες εκπλήξεις. Αυτός ο θρύλος μας διδάσκει ένα σπουδαίο μάθημα. Μάθημα 14. Εργάτες σιδηροδρόμων. Η κατασκευή αυτού του σιδηροδρόμου ήταν ένα τεράστιο έργο. Γιατί χρειάστηκαν τόσα χρόνια για να ολοκληρωθεί? Η έβρεση επαρκούς εργατικού δυναμικού ήταν ένα συνεχές πρόβλημα. Επειδή αυτοί οι εργάτες θα εργάζονταν μόνο για υψηλούς μισθούς, οι ιδιοκτήτες των σιδηροδρόμων αποφάσισαν να ζητήσουν βοήθεια. Προσλάμβαναν εργάτες από πολλές διαφορετικές χώρες. Μετακόμισαν μόνιμα εδώ οι νέοι εργαζόμενοι. Πολλοί από αυτούς έμειναν για να χτίσουν μια νέα ζωή. Η δουλειά ήταν πολύ επικίνδυνη και δύσκολη. Έπρεπε να σπάσουν με έκρηξη μέσα από συμπαγή βράχο. Άλλαξε την οικονομία του έθνους. Τα ταξίδια έγιναν πολύ πιο γρήγορα για όλους. Χρωστάμε πολλά σε αυτούς τους γενναίους άντρες. Η ιστορία χτίζεται από τα χέρια πολλών. Θαυμάζω τη δύναμη και το θάρρος τους. Μπορούμε να δούμε την κληρονομιά τους σε αυτόν τον σταθμό. Θέλω να μάθω για την καθημερινότητά τους. Έχω μερικές παλιές φωτογραφίες να σας δείξω. Οι φωτογραφίες κάνουν το παρελθόν να μοιάζει πολύ αληθινό. Ας προχωρήσουμε στην επόμενη αίθουσα εκθέσεων. Μάθημα 15. Ταξιδιωτικά έγγραφα. Θα πρέπει να οριστικοποιήσουμε τη διεθνή σας πτήση τώρα. Έχω έτοιμη τη βαλίτσα μου για το ταξίδι. Πρέπει να ελέγξετε τις προϋποθέσεις εισόδου. Και βεβαιωθείτε ότι το διαβατήριό σας έχει υπαρκή ισχύ. Θα πρέπει να ισχύει για 6 ακόμη μήνες. Θα ελέγξω την ημερομηνία λήξης απόψε. Χρειάζεστε βίζα για τον προορισμό σας? Πιστεύω ότι μπορώ να βρω ένα στο αεροδρόμιο. Είναι καλύτερο να κάνετε αίτηση εκ των προτέρων ηλεκτρονικά. Αυτό θα μου εξοικονομήσει πολύ χρόνο. Μπορώ να σας βοηθήσω με την αίτηση. Είσαι ένας πολύ χρήσιμος σύμβουλος, Γιάννη.
Παρακαλώ φέρτε μαζί σας μια ψηφιακή φωτογραφία. Έχω ένα αποθηκευμένο στο κινητό μου. Πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη την ταξιδιωτική ασφάλιση. Θέλω πλήρη κάλυψη για την υγεία μου. Θα βρω την καλύτερη πολιτική για εσάς. Νιώθω πολύ ασφαλής με το σχέδιό σου. Η προετοιμασία είναι το κλειδί για ένα ευτυχισμένο ταξίδι. Μάθημα 16. Κομψό στυλ. Αυτή η εκδήλωση είναι μια πολύ σημαντική κοινωνική βραδιά. Δεν ξέρω τι να φορέσω. Πρέπει να λάβουμε υπόψη το θέμα της εκδήλωσης. Τι θα λέγατε για κάτι κομψό και ημιεπίσημο? Ένα μπλε φόρεμα θα ήταν πολύ κομψό. Προτιμώ ένα σκούρο πράσινο χρώμα ανταυτού. Το πράσινο είναι επίσης μια πολύ εκλεπτισμένη επιλογή. Να φοράω ψιλοτάκουνα ή φλατ παπούτσια. Τα ψιλοτάκουνα θα ταιριάζουν με το επίσημο στυλ. Θέλω να νιώθω άνετα όταν χορεύω. Μπορούμε να βρούμε παπούτσια με χαμηλότερο τακούνι. Χρειάζομαι επίσης μια μικρή βραδινή τσάντα. Αυτό το ασημένιο κλατς είναι πολύ δημοφιλές τώρα. Ταιριάζει τέλεια με τα κοσμήματά μου. Θα είσαι το αστέρι της βραδιάς. Σε ευχαριστώ για τις συμβουλές μόδα σου, Τζον. Είναι σημαντικό να νιώθεις σίγουρος ή για τα ρούχα. Είμαι έτοιμη να αγοράσω αυτό το ρούχο τώρα. Θα το πάω στον πάγκο για σένα. Μάθημα 17. Κομψότητα στο ντύσιμο. Αυτό το κολλιέ με μαργαριτάρια είναι ένα διαχρονικό κομμάτι. Προσθέτει μια πινελιά κομψότητας σε κάθε ντύσιμο. Αυτό είναι αλήθεια. Θα έχω ανοιχτό μυαλό και θα σας δείξω περισσότερα. Ενδιαφέρομαι επίσης για χρυσά βραχιόλια. Ο χρυσός είναι ένα πολύ ζεστό και λαμπερό μέταλλο. Είναι αυτό ένα κομμάτι από μασίφ χρυσό ή επιχρυσωμένο? Αυτό είναι από συμπαγές κίτρινο χρυσό 18 καρατίων. Νιώθω πολύ βαρύ στο χέρι μου. Τα ποιοτικά υλικά έχουν πάντα ένα συγκεκριμένο βάρος. Θέλω κάτι που να μπορώ να φοράω κάθε μέρα. Αυτή η απλή αλυσίδα είναι ιδανική για καθημερινή χρήση. Έχει πολύ ασφαλές κούμπομα. Διαθέτει ενισχυμένη κλειδαριά για ασφάλεια. Μου αρέσει πολύ το σχέδιο. Τα κοσμήματα είναι μια επένδυση στο στυλ σας. Θα το σκεφτώ για μια στιγμή. Παρακαλώ αφιερώστε όλο το χρόνο που χρειάζεστε. Νομίζω ότι θα αγοράσω τη χρυσή αλυσίδα. Έκανες μια εξαιρετική επιλογή σήμερα. Μάθημα 18. Πρωινή ρουτίνα. Ξυπνάω στις 5 κάθε πρωί. Αυτό είναι ένα πολύ πρώιμο ξεκίνημα για μένα. Πίνω νερό και μετά κάνω βαθύ διαλογισμό. Αυτό ακούγεται σαν μια καλά σχεδιασμένη πρωινή ρουτίνα. Θα έπρεπε να προσπαθήσω να ενσωματώσω και λίγη κίνηση. Γυμνάζεστε πριν φάτε πρωινό? Τρέχω για 30 λεπτά στο πάρκο. Συνήθως νιώθω πολύ κουρασμένο το πρωί. Η άσκηση στην πραγματικότητα σου δίνει περισσότερη ενέργεια. Θα προσπαθήσω να κάνω διατάσεις αύριο το πρωί. Το να ξεκινάς από μικρά πράγματα είναι ο καλύτερος τρόπος για να αλλάξεις.
Θέλω να μειώσω το χρόνο που περνάω μπροστά σε οθόνη το πρωί. Το να διαβάζεις ένα βιβλίο είναι καλύτερο από το να διαβάζεις ειδήσεις. Θα βάλω το τηλέφωνό μου σε άλλο δωμάτιο. Τότε θα νιώσετε πολύ πιο ήρεμοι. Σας ευχαριστώ για τις χρήσιμες συμβουλές ζωής. Ένα καλό πρωινό οδηγεί σε μια καλή μέρα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα αλλάξω τις συνήθειές μου. Έχεις τη δύναμη να βελτιώσεις τον εαυτό σου. Μάθημα 19. Αναβάθμιση κουζίνας. Αυτή η σόμπα χρειάζεται πολύ χρόνο για να ζεσταθεί. Το ψυγείο κάνει επίσης δυνατό θόρυβο. Έχω βαρεθεί τις παλιές μας συσκευές κουζίνας. Είναι σίγουρα καιρός να τα αναβαθμίσετε. Να αγοράσουμε έναν έξυπνο φούρνο αυτή τη φορά. Θέλω ένα πλυντήριο πιάτων που να είναι πολύ αθόρυβο. Το ανοξίδωτο ατσάλι φαίνεται πολύ μοντέρνο και καθαρό. Είναι επίσης πολύ εύκολο να διατηρείται τακτοποιημένο. Πρέπει να επισκεφτούμε το κατάστημα οικιακών συσκευών σήμερα. Πρέπει πρώτα να μετρήσουμε το χώρο. Θα βρω τώρα τη μεζούρα. Μην ξεχάσετε να ελέγξετε την ενεργειακή βαθμολογία. Θέλω να εξοικονομήσω χρήματα από το ηλεκτρικό ρεύμα. Τα σύγχρονα μηχανήματα είναι πολύ πιο αποτελεσματικά. Μπορούμε να μαγειρέψουμε καλύτερα γεύματα για την οικογένειά μας. Ανυπομονώ για μια νέα κουζίνα. Θα είναι μια πολύ καλή επένδυση. Ας δούμε τις τιμές στο διαδίκτυο. Θα βρω τις καλύτερες προσφορές για εμάς. Μάθημα 20. Αποκατάσταση πόλης. Αυτή η πόλη μοιάζει ακριβώς με το παρελθόν. Τα κτίρια βρίσκονται σε πολύ καλή κατάσταση. Τώρα οι τουρίστες που πληρώνουν εισιτήριο για να επισκεφθούν αυτή την υπέροχη ιστορική πόλη χρηματοδοτούν μεγάλο μέρος του έργου αποκατάστασης και συντήρησης. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διατηρηθεί η ιστορία. Κάθε εισιτήριο βοηθά στην πληρωμή των ξυλουργών. Χρησιμοποιούν παραδοσιακές μεθόδους για την επισκευή στεγών. Θέλουμε να διατηρήσουμε την πόλη αυθεντική. Είναι και τα έπιπλα μέσα πολύ παλιά. Τα περισσότερα κομμάτια είναι πρωτότυπα της εποχής. Νιώθω σαν να βρίσκομαι σε έναν άλλο αιώνα. Αυτός είναι ο στόχος του Ιδρύματός μας. Χαίρομαι που υποστηρίζω αυτό το έργο. Η συμβολή σας κάνει πραγματική διαφορά. Οι κήποι είναι επίσης πολύ καλά διατηρημένοι. Ντόπιοι εθελοντές βοηθούν με τα λουλούδια. Το κοινοτικό πνεύμα είναι πολύ ισχυρό εδώ. Χρειάζονται πολλοί άνθρωποι για να σώσουν το παρελθόν. Θα πω στους φίλους μου να μας επισκεφτούν. Εκτιμούμε την ευγενική σας προφορική επικοινωνία. Μάθημα 21. Καθημερινά χαμόγελα. Φαίνεσαι πολύ χαρούμενο σήμερα το απόγευμα. Είχα ένα πολύ παραγωγικό πρωινό σήμερα. Τι σε έκανε να χαμογελάσεις σήμερα? Ένα μικρό πουλί κελαηδούσε κοντά στο παράθυρό μου. Η φύση έχει τον τρόπο της να φέρνει χαρά. Έλαβα επίσης ένα γράμμα από την αδερφή μου. Η λήψη μιας έντυπης επιστολής είναι πολύ ξεχωριστή. Θα έρθει να με επισκεφτεί τον επόμενο μήνα. Αυτά είναι υπέροχα νέα για να γιορτάσουμε. Βοήθησε επίσης μια ηλικιωμένη κυρία με τσάντες.
Το να βοηθάς τους άλλους είναι πάντα πολύ ωραίο συναίσθημα. Τι σε έκανε να χαμογελάσεις σήμερα, Τζον? Είδα ένα πολύ αστείο σκυλί στο πάρκο. Τα σκυλιά είναι πολύ χαριτωμένα και αστεία πλάσματα. Το γέλιο είναι το καλύτερο φάρμακο για το άγχος. Θα πρέπει να επικεντρωθούμε στα θετικά. Η ζωή είναι γεμάτη με μικρές ευτυχισμένες στιγμές. Συμφωνώ με την αισιόδοξη άποψή σου. Ας απολαύσουμε τώρα τον ζεστό μας καφέ. Μάθημα 22. Είδος πίτσας. Θα ψήσουμε μια φρέσκια πίτσα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου είδος πίτσας που φτιάχνεις? Μου αρέσει να φτιάχνω μια κλασική πίτσα μαργαρίτα. Λατρεύω το συνδυασμό βασιλικού και τυριού. Το μυστικό βρίσκεται στη λεπτή κρούστα. Να φτιάξουμε μόνοι μας τη ζύμη. Η χειροποίητη ζύμη έχει πάντα πολύ καλύτερη γεύση. Θα σε βοηθήσω με το αλεύρι. Πρέπει να το ζυμώσουμε για 10 λεπτά. Τα χέρια μου θα γυμναστούν καλά. Θέλει πολύ υπομονή και ζέστη. Η σάλτσα ντομάτας μυρίζει πολύ φρέσκια. Χρησιμοποίησα ντομάτες από τον κήπο μου. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό και υγιές. Θα χρησιμοποιήσουμε φρέσκια μοτσαρέλα βουβαλίσιας προέλευσης. Αρχίζω να πεινάω πολύ τώρα. Ο φούρνος πρέπει να είναι πολύ ζεστός. Θα μαγειρευτεί σε μόλις 5 λεπτά. Η φρέσκια πίτσα είναι μια πραγματική απόλαυση. Μάθημα 23. Σύγχρονη μνήμη. Οι υπολογιστές κάποτε ήταν τόσο μεγάλοι όσο τα δωμάτια. Τώρα μπορούν να χωρέσουν στις τσέπες μας. Έγιναν πιο γρήγορα και μικρότερα και κατήχαν πολύ περισσότερη μνήμη, καθώς όλο και περισσότεροι άνθρωποι μπορούσαν να τα αποκτήσουν οικονομικά. Η τεχνολογία έχει γίνει πλέον πολύ προσιτή. Έχει αλλάξει τον τρόπο που εργαζόμαστε και παίζουμε. Μπορώ να αποθηκεύσω χιλιάδες φωτογραφίες εύκολα. Η αποθήκευση υψηλής χωρητικότητας είναι ένα σύγχρονο θαύμα. Θα γίνουν οι υπολογιστές ακόμη μικρότεροι. Στρέφονται προς φορετές συσκευές. Αυτό ακούγεται σαν ταινία επιστημονικής φαντασίας. Η καινοτομία δεν σταματά ποτέ σε αυτόν τον κλάδο. Θέλω να μάθω πώς να γράφω κώδικα. Ο προγραμματισμός είναι η γλώσσα του μέλλοντος. Είναι μια πολύ χρήσιμη δεξιότητα για όλους. Μπορώ να σου διδάξω τη βασική λογική. Είμαι έτοιμος που είναι να ξεκινήσω το πρώτο μου μάθημα. Θα ξεκινήσουμε με ένα απλό πρόγραμμα. Αυτή είναι μια πολύ συναρπαστική εποχή για να ζήσει κανείς. Η τεχνολογία συνδέει ολόκληρο τον κόσμο. Μάθημα 24. Μικρά δάχτυλα ποδιών. Επιτέλους κοιμάται πολύ βαθιά. Είμαι τόσο ανακουφισμένη που είναι ήρεμη τώρα. Αφού κοιμήθηκε, κράτησα το μωρό στην αγκαλιά μου. Κοίταξα τα μικροσκοπικά της χέρια και τα δάχτυλα των ποδιών της και ήμουν πολύ προσεκτικός να μην την ξυπνήσω. Μοιάζει με ένα όμορφο μικρό αγγελούδι. Το να είσαι γονιός είναι μια μεγάλη ευθύνη. Θα την προστατεύσουμε με όλη μας την αγάπη. Έχει τη μύτη σου και τα μάτια μου. Νομίζω ότι θα είναι πολύ ψηλή. Θέλω να είναι ευγενική και έξυπνη.
Θα προσφέρουμε μια πολύ καλή ζωή. Είμαι πολύ κουρασμένος αλλά πολύ χαρούμενος. Θα πρέπει να πας να ξεκουραστείς για λίγο. Θα μείνω για 1 λεπτό ακόμα. Θα την προσέχω όσο εσύ κοιμάσαι. Σε ευχαριστώ που είσαι ένας σπουδαίος πατέρας. Είμαστε μια πολύ δυνατή ομάδα μαζί. Καληνύχτα στο κοριτσάκι μας. Όνειρα γλυκά στα 2 αγαπημένα μου κορίτσια. Μάθημα 25. Νέα καταστήματα. Αυτή η περιοχή έχει πολλά ενδιαφέροντα νέα καταστήματα. Μου αρέσει να βλέπω τα μοντέρνα σχέδια. Είναι διασκεδαστικό να εξερευνάς νέα καταστήματα. Αυτό είναι αλήθεια ότι μπορούμε να ανακαλύψουμε νέα προϊόντα. Θέλω να βρω ένα μοναδικό δώρο γενεθλίων. Αυτό το κατάστημα πουλάει χειροποίητα ξύλινα παιχνίδια. Είναι πολύ γοητευτικά και κλασικά. Προτιμώ το κατάστημα τεχνολογίας εκεί. Ας πάμε να δούμε τα νέα gadgets. Η εξερεύνηση μας βοηθά να βρούμε καλύτερη ποιότητα. Μου αρέσει επίσης το τοπικό βιβλιοπωλείο. Μπορούμε να βρούμε συγγραφείς από αυτήν την πόλη. Η υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων είναι πολύ σημαντική. Δίνει στον δρόμο έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Πίνασα μετά από όλο αυτό το περπάτημα. Υπάρχει ένα καινούργιο αρτοποιείο στη γωνία. Μυρίζω φρέσκια κανέλα και ζάχαρη. Ας πάμε να δοκιμάσουμε το ψωμί τους. Η ανακάλυψη νέων γεύσεων είναι το καλύτερο κομμάτι. Μάθημα 26. Πολιτισμική ταύτιση. Πρέπει να προσλάβουμε έναν νέο σχεδιαστή. Αυτός ο υποψήφιος έχει πολύ υψηλές τεχνικές δεξιότητες. Η δεξιότητα είναι σημαντική για τις καθημερινές εργασίες. Και μην ξεχάσετε να αξιολογήσετε την πολιτισμική τους προσαρμογή. Φυσικά και θέλουμε μια ενωμένη ομάδα. Ένα άτομο πρέπει να μοιράζεται τις βασικές μας αξίες. Θα πρέπει να είναι πολύ καλή στη συνεργασία. Το περιβάλλον του γραφείου μας είναι πολύ γρήγορο. Χρειαζόμαστε κάποιον που να είναι πολύ ευέλικτος. Θα προετοιμάσω μερικές ερωτήσεις συμπεριφοράς. Ρωτήστε τους πώς διαχειρίζονται το δύσκολο άγχος. Αυτό θα αποκαλύψει την πραγματική τους προσωπικότητα. Θέλουμε έναν θετικό και ευγενικό συνάδελφο. Η ποικιλομορφία φέρνει επίσης πολλές νέες ιδέες. Συμφωνώ με την ισορροπημένη προσέγγισή σας. Ας ξεκινήσουμε τις συνεντεύξεις αύριο. Θα στείλω τις προσκλήσεις σήμερα. Ελπίζω να βρούμε το κατάλληλο άτομο. Θα χτίσουμε μια πολύ επιτυχημένη ομάδα. Μάθημα 27. Κλιματική αλλαγή. Υπάρχουν πολλές ειδήσεις σήμερα. Οι άνθρωποι μιλάνε για το περιβάλλον. Τι συμβαίνει, λοιπόν, έχει γίνει πολλή συζήτηση για την κλιματική αλλαγή. Είναι ένα πολύ σοβαρό παγκόσμιο πρόβλημα. Οι επιστήμονες λένε ότι οι ωκεανοί θερμαίνονται. Πρέπει να μειώσουμε το αποτύπωμα άνθρακα τώρα. Πολλές χώρες χρησιμοποιούν πράσινη ενέργεια. Η ηλιακή ενέργεια είναι μια πολύ καλή λύση. Θα πρέπει επίσης να φυτέψουμε περισσότερα πράσινα δέντρα. Προσπαθώ να χρησιμοποιώ λιγότερο πλαστικό.
Οι ατομικές ενέργειες είναι επίσης πολύ σημαντικές. Οι νέοι ηγούνται του κινήματος. Θέλουν ένα ασφαλές μέλλον για τους εαυτούς τους. Πρέπει να αναφέρουμε τα γεγονότα με μεγάλη σαφήνεια. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για πραγματική αλλαγή. Θα γράψω μια ειδική έκθεση σχετικά με αυτό. Θα σε βοηθήσω με τα δεδομένα. Μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο μαζί. Η γνώση οδηγεί σε καλύτερες αποφάσεις. Μάθημα 28. Πρωινό τρένο. Φεύγεις πολύ νωρίς σήμερα, Άννα. Έχω μια πολύ σημαντική πρωινή συνάντηση. Μπαίνεις στο τρένο για να πάει στη δουλειά. Ο σιδηροδρομικός σταθμός δεν είναι μακριά από το σπίτι μου. Είναι ένας πολύ βολικός τρόπος για να ταξιδέψετε. Αλλά τα τρένα είναι συχνά πολύ γεμάτα. Προτιμώ να πάρω το τοπικό λεωφορείο. Το λεωφορείο μερικές φορές είναι πολύ αργό στην κίνηση. Μπορώ να διαβάσω το βιβλίο μου κατά τη διάρκεια της διαδρομής. Μου αρέσει να ακούω μουσική στο τρένο. Το τρένο σας φτάνει συνήθως την ώρα του. Είναι αξιόπιστο τις περισσότερες μέρες. Βλέπω το τρένο σου να έρχεται από τη γωνία. Πρέπει να τρέξω για να μην το χάσω. Να έχετε μια πολύ παραγωγική μέρα στη δουλειά. Ευχαριστώ και καλή βόλτα. Θα σε δω το βράδυ. Αντίο προς το παρόν και να προσέχεις. Θα είμαι εδώ ταυτόχρονα. Μάθημα 29. Μοναχικό ταξίδι. Φαίνεσαι πολύ ενθουσιασμένος για το ταξίδι σου. Θέλω να βιώσω μια νέα κουλτούρα. Έχεις σκεφτεί ποτέ να ταξιδέψεις μόνος? Σκέφτομαι να κάνω ένα μοναχικό ταξίδι. Αυτή είναι μια πολύ τολμηρή και γενναία επιλογή. Θέλω να ανακαλύψω την ανεξαρτησία μου. Μπορείτε να επιλέξετε το δικό σας ημερήσιο πρόγραμμα. Δεν χρειάζεται να περιμένω κανέναν. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέους ανθρώπους. Ανησυχώ λίγο για την ασφάλεια. Πρέπει πάντα να μένετε σε δημόσιους χώρους. Θα ερευνήσω τις ασφαλείς περιοχές απόψε. Εμπιστευτείτε το ενστικτό σας και μείνετε σε εγρήγορση. Θα διατηρήσω επίσης επαφή μαζί σας. Θα είμαι πάντα διαθέσιμος ή να βοηθήσω. Ποια χώρα πρέπει να επισκεφτώ πρώτα? Η Ιαπωνία είναι πολύ ασφαλής και πολύ όμορφη. Λατρεύω το φαγητό και την ιστορία εκεί. Θα περάσετε πολύ υπέροχα. Μάθημα 30. Ποικιλία σχεδιασμού. Πρέπει να αποφασίσουμε για το θέμα του σαλονιού. Μου αρέσουν τα μοντέρνα και τα παραδοσιακά στυλ. Νομίζω ότι ένας συνδυασμός και των τριών θα ήταν ωραίος. Η ποικιλία είναι το κλειδί και όλα είναι εύκολα στο συνδυασμό. Θα φαίνονται τα χρώματα ομοιόμορφα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια ουδέτερη βάση. Ακούγεται σαν μια ασφαλής επιλογή. Προτείνω να προσθέσετε μερικά πολύχρωμα μαξιλάρια. Το φωτεινό κίτρινο θα ήταν πολύ χαρούμενο. Θα προσφέρει μια εξαιρετική αντίθεση. Να επιλέξουμε ένα μεγάλο χαλί. Ένα μάλινο χαλί προσθέτει πολύ ζεστασιά.
Προτιμώ ένα απλό μοτίβο. Η απλότητα δημιουργεί μια αίσθηση ηρεμίας. Τι γίνεται με την τοιχογραφία? Ένας μεγάλος πίνακας είναι πολύ κομψός. Θα ψάξω για ντόπιους καλλιτέχνες. Η υποστήριξη των τοπικών ταλέντων είναι εξαιρετική. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό το σχέδιο. Θα φτιάξουμε ένα όμορφο σπίτι.